Όλοι μας είμαστε τεμπέληδες. Long laziness. Λοιπόν, θα σου πω ειλικρινά. Αν αύριο το πρωί ερχόταν κάποιος και μου έλεγε ότι μπορούμε να βγάλουμε 1.000 ευρώ παραπάνω το μήνα, δουλεύοντας 15 ώρες περισσότερο την εβδομάδα, ελάχιστοι, ίσως και κανένας από τους φίλους μου δεν θα το έκανε. Πρώτον, κάποιοι θα λέγαν ότι δεν έχω 15 ώρες και θα το έβλεπαν σαν ένα βουνό από επιπλέον δουλειά. Και δεύτερον, κάποιοι άλλοι θα έλεγαν ότι, ξέρεις, είναι λίγα τα 1.000 ευρώ. Γενικά, οι περισσότεροι άνθρωποι θα έβρισκαν δικαιολογίες και οποιοδήποτε εμπόδιο θα μπορούσε να τους ανακόψει από το να πάρουν μια απόφαση και να αναλάβουν δράση. Τώρα, τι θα απαντούσα εγώ? Εξαρτάται από το είδος της δουλειάς, θα έλεγα. Που και αυτό όμως είναι μια δικαιολογία. Για παράδειγμα, εγώ θα σου έλεγα ότι αν αυτό που θα με βάλεις να κάνω απαιτεί να συνεργαστώ με άλλους ανθρώπους, δύσκολα θα το δεχόμουν. Θα μου πεις, και αυτή δεν είναι μια φθηνή δικαιολογία? Φυσικά και είναι. Ποιος είπε ότι διαφέρω εγώ από τους άλλους? Ποιος είπε ότι και εμένα δεν μου αρέσει να τεμπελιάζω και να θέλω να προτιμώ τον εύκολο δρόμο? Κάπως έτσι δεν δημιουργήθηκε και όλη η φούσκα του AI? Επειδή η τεχνητή νοημοσύνη θα μας κάνει πιο τεμπέλδες και μας μπρόχνει ακόμα περισσότερο στις εύκολες λύσεις. Επίσης, ένα άλλο πολύ σημαντικό στοιχείο θα ήταν αν αυτό που θα κάνω έχει scalability. Αν δηλαδή μετά τους 2-3 μήνες αυτά τα 1.000 θα μπορούσα να τα κάνω 2 ή και 3.000 ευρώ. Ή αν εναλλακτικά θα μπορούσα να αναθέσω αυτή την εργασία σε κάποιον άλλο με λιγότερα χρήματα και να έχω ένα κέρδος έστω και μικρότερο. Πάντως, ο χρόνος που απαιτεί η εργασία ή τα χρήματα που περιμένω να βγάλω δεν έχουν σημασία τόσο για μένα. Σκέψου ότι με βλέπεις εδώ πέρα να γράφω αυτό το podcast και το newsletter, αφιερώνοντας ίσως και περισσότερες από 15 ώρες την εβδομάδα, χωρίς να κερδίσω ούτε 1 ευρώ. Αυτό νομίζω λέει πολλά για τον τρόπο σκέψης μου, αφού στην ουσία έχω την ελπίδα ότι όλο αυτό το εγχείρημα μπορεί να αποδώσει αύριο μεθαύριο περισσότερα από 1.000 ευρώ. Άσε που δεν θα είχα πρόβλημα να αφιερώνω και πολλές περισσότερες ώρες από 15, αφού μου αρέσει τόσο πολύ.